να είσαι έτοιμος να πεθάνεις, να ξέρεις ότι η ζωή σου από ώρα σε ώρα καταλήγει, θα φύγεις από τη ζωή και άξαφνα να κατέβει ένας άγγελος από τον ουρανό και να έρθει και να σου πει: ξέρεις κάτι, ο Θεός ελυπήθηκε και σου παρατείνει τη ζωή σου για 10 χρόνια ακόμα. Αυτό συνέβη και σε μένα. Αναγκάζομαι να πληρώνω νίκη γιατί το ελληνικό κράτος μου κατεδάφισε 2 σπίτια απέναντι από τη χωματερή του Δήμου Φυλής. Τα ντολάρια της 21, κοίτα. Κοίτα καινούργια τι μου κάνω, κοίτα. Καρδούλα μου όμορφη, ψυχή μου. Τα έχω ποτίσει. Έχω μεγαλώσει. Καρδούλα. Το μόνο που θα ήθελα πραγματικά αυτήν την ώρα από το Θεό είναι να τράσω να εξυπνώσει τα παιδιά μου. Να εξυπνώσει τα παιδιά μου. Εγώ σαν άνθρωπος έχω γίνει λιώμα, δεν υπάρχω. Αχ, καρδούλα μου. Εσύ κάμας μάνα. Εσύ Άννα Μαρία τι έχεις εκεί? Αν τη βρεις στην άκρη. Έχεις 30 πίνες. Έχεις γούρες. Μαζί στο σπίτι αυτό που μένουμε φιλοξενώ και τους γονείς μου. Τη μητέρα μου τη Μαρία, η οποία είναι τυφλή, την κυρία Μάρο. Το Βασίλη τον πατέρα μου, ο οποίος είναι καρδιοπαθής και με πάσχει από πολλαπλές μεταχειρητικά προβλήματα. Επίσης έχω στο σπίτι τον αδερφό μου τον Γιώργο, ο οποίος είναι τιμοθάνατος λόγω του καρκίνου που έχει στο πνεύμονα. Είμαι παντρεμένος με μια υπέροχη σύζυγο, έναν άγγελο, την Άννα Μαρία μου. Όλη η κατάσταση μου ξεκαθαρά. Ναι, δεν έχεις τη θέληση να βοηθήσεις με την κατάσταση στο σπίτι, με τους ανθρώπους γύρω σου, με τα παιδιά σου, με τον άντρα σου. Αλλά δεν μπορείς. Η κυβερνήτρια φταίνει και οι ΕΟΚ που δεν συμφωνούν μαζί μας δεν κάνουν και ένα βήμα πίσω να μας κάνουν μια παραχώρηση. Τίποτα δεν κάνουν αγόρι μας. Ας κοιτάξουμε για το φτωχό λαό. Μετά από μια πολύ μεγάλη δωρεά του κυρίου Θάνου Καβράλου, ο οποίος είναι εισαγωγέας οπτικών γυαλιών, μου παρεχώρησε πάρα πολλά κομμάτια να τα πουλήσω ώστε να μπορέσω να βγάλω το μεροκάματο να επιβιώσω τα παιδιά μου. Ό,τι πάρετε 50 λεπτά κύριε, 50 λεπτά. Ό,τι γυαλί διαλέξτε 50 λεπτά. 5. Και μισή ευρώ. Έλα, πάμε Ευελίνα. Μισό, θα δώσω 10 λεπτά για ρέστα. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ό,τι χρειαστείτε κάθε μέρα από γεματάκι θα είμαστε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, 28 ζευγάρια. 2 ή 5, 10, 5, 8, 40, 14 ευρώ. Με αυτά παίρνω 1 κιλό κρέας, παντσέτα. Παίρνω 2 κιλά ψωμί και 2 μπουκάλια γάλα. Άνετα. Δόξα τω Θεώ. Μετά από πάρα πολύ καιρό φάγαμε κρέας και τυρί, αυτό έχω να σας πω. Hello.